Τι είναι στεφανιογραφία και τι αγγιοπλαστική? Η καρδιά βρίσκεται στο κέντρο του θώρακα και αποτελεί την αντλία αίματος του ανθρώπινου σώματος. Είναι λοιπόν το σημαντικότερο όργανο του ανθρώπου, υπεύθυνο για την άρτευση όλων των ιστών. Η καρδιά, για να δουλέψει σωστά, πρέπει και οι αρτηρίες που την αρδεύουν, που την αιματώνουν, οι στεφανιές δηλαδή αρτηρίες, να μην έχουν στενώσεις που αποφράσουν τον αυλό τους. Η στεφανιαία νόσος είναι αυτό ακριβώς. Είναι η στένωση των στεφανιαίων αγγείων, η οποία προκαλείται από ανάπτυξη αθυρωματικών πλακών, εξαιτίας των οποίων μπορεί να προέλθει θρόμβωση και πλήρης απόφραξή τους. Η πλήρης απόφραξη των στεφανιαίων αρτηριών είναι το γνωστό σε όλους έμφραγμα του μυοκαρδίου. Στεφανιογραφία είναι η απεικόνιση των αρτηριών της καρδιάς, δηλαδή των στεφανιαίων αρτηριών, με έγχυση σκιαστικού μέσω του εκλεκτικού καθητηριασμού τους. Από μια αρτηρία λοιπόν του χεριού του ασθενούς, που καλείται κερκιδική αρτηρία, μπαίνει ένα μικρό πλαστικό σωληνάκι που καλείται θικάρι και διαμέσου αυτού περνούν μεγαλύτερα σωληνάκια καθετήρες που προωθούνται μέχρι την καρδιά. Εκεί πραγματοποιείται εκλεκτικός καθητηριασμός των στεφανιαίων αγγείων, με έγχυση σκιαστικού με την οποία απεικονίζονται οι στεφανιαίες αρτηρίες μέσω μιας γάμα κάμερας. Στη συνέχεια, εάν βρεθούν στενώσεις στις στεφανιαίες αρτηρίες, αρχικά γίνεται προώθηση ενός οδηγού σύρματος που διαπερνά την βλάβη και διαμέσου αυτού προωθείται ένα μπαλόνι το οποίο φουσκώνει και σπρώχνει τις αθυρωματικές πλάκες, ανοίγοντας την αρτηρία. Η διαδικασία αυτή ονομάζεται αγγιοπλαστική με μπαλόνι. Ακολούθως, για να προληφθεί η επαναστένωση της αρτηρίας, γίνεται η χρήση των ενδοστεφανιαίων προθέσεων ή αλλιώς stent. Οι μεταλλικοί αυτινάρθηκες είναι αποτέλεσμα ερευνών πολλών ετών, με τα τελευταία γενιάς μοντέλα τους να έχουν εντυπωσιακά αποτελέσματα πρόληψης της επαναστένωσης. Αυτό επιτυγχάνεται με την επικάλυψή τους με κυταροστατικά φάρμακα, τα οποία εκλείονται σταδιακά στην αρτηρία. Η τεχνική της αγγιοπλαστικής με χρήση stent είναι παρόμοια με την αγγιοπλαστική με μπαλόν, μόνο που στο τέλος γίνεται έκρηξη του stent με τη βοήθεια πάλι μπαλονιού και αποκατάσταση της ροής. Το φάρμακο που επικαλύπτει το stent εκλείεται σταδιακά και επιτρέπει στον οργανισμό να επιθυλιοποιήσει το μεταλλικό αυτό υλικό, να το καλύψει δηλαδή με δικά του κύτταρα, εμποδίζοντας ταυτόχρονα την επαναστένωση. Μετά από λίγο καιρό λοιπόν, ο οργανισμός θα έχει κάνει δικό του το μεταλλικό stent, με αποτέλεσμα η αρτηρία εκ των έσω να φαίνεται σαν μια πλήρως φυσιολογική αρτηρία. Εδώ βλέπετε πραγματικές εικόνες από δικό μας περιστατικό πριν την αγγιοπλαστική, κατά την προώθηση του stent και μετά την αγγιοπλαστική, που ο ασθενής ουσιαστικά έχει μια νέα στεφανιαία αρτηρία όπως γεννήθηκε. Ακολουθεί live βίντεο από ένα οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου, στο οποίο η αρτηρία κάτω έχει θρομβωθεί και ακολουθεί η γρήγορη διάνοιξή της και αποκατάσταση της ροής. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας.